Κύριε Γιώτο, καλησπέρα σας και ευχαριστούμε θερμά που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας. Ας ξεκινήσουμε από τα μαθητικά σας χρόνια. Πώς ήταν ο έφηβος ο Σιμάκης στο Μεσολόγγιο? Όταν εννοείται έφηβος, εννοούμε από τα πρώτα μου χρόνια που πήγα στην Παλαμαϊκή Σχολή. Πιστεύω ότι τα χρόνια εκείνα, όσο και να ήταν δυσάρεστα ως προς το οικονομικό μέρος, ήμασταν πολύ πιο δεμένοι. Νομίζω περάσαμε καλά σε εκείνο το σχολείο. Παρόλο που είχαμε πάρα πολύ αυστηρούς καθηγητές, θεωρούμε ότι μείναν ανεξίτηλα για χρόνια και για μετά σε όλη μας τη ζωή. Ποια περίοδο φοιτήσατε στην Παλαμαϊκή Σχολή? Εγώ πήγα στην Παλαμαϊκή Σχολή από το 1972 μέχρι το 1978, 6 χρόνια. Και ποια ήταν η οικονομική και κοινωνική κατάσταση των μαθητών τότε? Γενικά υπήρχε φτώχεια στην πόλη. Το κύριο επάγγελμα της πόλης ήταν οι ψαράδες, ήταν κάποιοι δημόσιοι υπάλληλοι και κάποιοι έμποροι. Γενικά όμως η πόλη ήταν μια φτωχή πόλη, οπότε η οικονομική κατάσταση ήταν ο αντικατοπτρισμός αυτής της πόλης, φτώχεια. Πόσοι έρχονταν από πιο μακριά, με ποιον τρόπο και πού έμεναν? Εγώ θυμάμαι παιδιά, τα συμμαθητές μου που ερχόταν από το Ετωλικό, να πω και από το Ιβινοχώρι, να πω ότι ήταν οι πιο μακρινοί αυτοί. Υπήρχαν και παιδιά που κατεβαίναν από τον Αράκινθο, από τα Ρέτσινα, από τα Μούσορα, από τα Ελληνικά. Παιδιά τα οποία ερχόταν με λεωφορείο. Και υπήρχαν και παιδιά από την Αγριλιά που ερχόταν εντελώς με τα πόδια. Ερχόταν με τα πόδια και ανεβαίνανε με τα πόδια στο σχόλασμα μετά το 6ωρο και το 7ωρο. Αληθεύει ότι χωρίζονταν στους εκτός των τυχών και στους εντός των τυχών? Κοιτάξτε, δεν ήταν οι μαθητές που χωρίζονταν εντός των τυχών, εκτός των τυχών. Ήταν οι μεσολογγίτες, οι οποίοι θεωρούσαν ότι όταν ζούσες απ' έξω ήσουν έξω από τα τείχη, και αυτοί που ήταν από μέσα ήταν οι πιο καθαρόαιμοι, να το πω, αν μου επιτραπεί η έκφραση, οι εντός των τυχών. Υπήρχε ο διαχωρισμός πάντως γενικά στην πόλη, όχι στους μαθητές μόνο. Ποιες ήταν οι σχέσεις με τους συμμαθητές σας? Αν κρίνω ότι σήμερα που μιλάμε έχω άριστες σχέσεις με όλους, θεωρώ ότι ήταν καλές και τότε. Γιατί δεν υπάρχει συμμαθητής μου που να μην έχω σχέση μαζί του. Πώς περνούσατε την καθημερινότητά σας οι μαθητές τότε, εντός σχολείου αλλά και στο Μεσολόγγιο γενικότερα? Εντός σχολείου ήταν τα μαθήματα και οι καθηγητές που σας είπα, σε σχέση με τη σημερινή εποχή, ήταν το εκπαιδευτικό σύστημα έτσι, ήταν πιο αυστηροί, πιο απαιτητικοί, οπότε και οι μαθητές έπρεπε να συμβαδίζουν με το εκπαιδευτικό σύστημα. Εκτός, ξέρετε, διαβάζαμε λίγο γρήγορα, δεν υπήρχαν τότε και φροντιστήρια, και το υπόλοιπο ήταν παιχνίδι. Όχι όμως παιχνίδι της σημερινής νεολαίας, ίντερνετ και ηλεκτρονικά. Το παιχνίδι ήταν τα παλιά παιχνίδια που παίζαμε τότε. Εκτός σχολείου λοιπόν, όταν τέλειωνε το σχολείο και γυρνάγαμε στα σπίτια μας, προσπαθούσαμε το μεσημέρι να διαβάσουμε όσο το δυνατόν γρηγορότερα, για να μπορέσουμε να βγούμε έξω να παίξουμε. Όσο βέβαια περνούσαν τα χρόνια και γινόμαστε έφηβοι, η διασκέδαση μπορεί να ήταν και μια δισκοτέκ, η οποία θα ήταν το Σαββατοκύριακο. Περιττό να σας πω, εκείνα τα χρόνια, τα πρώτα μου χρόνια στην Παλαμαϊκή όταν πήγα, ακόμα ήταν τα πράγματα δύσκολα από την έννοια την πολιτική. Δηλαδή επιτρεπόταν να βγούμε έξω μέχρι τις 9 η ώρα το απόγευμα. 9 και 5, 6 συμμαθητές μου που μέσα τους ήμουνα και εγώ, Σεπτέμβρη μήνα, αποβληθήκαμε γιατί 9 και 5 μας βρήκε καθηγητής έξω, λέει τι ώρα είναι, του είπαμε 9 και 5 και αποβληθήκαμε με μια μέρα αποβολή τη Δευτέρα. Άρα λοιπόν μπορούσαμε να κυκλοφορήσουμε μέχρι τις 9 τα 2 πρώτα χρόνια. Μετά αυτό πήγε παραπέρα. Τότε υπήρχαν στο Μεσολόγγιο 2 κινηματογράφοι και πηγαίναμε μόνο με συνοδεία γονέων στους κινηματογράφους. Δεν μπορούσαμε να μπούμε στον κινηματογράφο μόνοι μας.
Που βέβαια αυτά όταν εγώ πήγα στην πρώτη ηλικία όλα αλλάξανε και πλέον υπήρχε μια μεγαλύτερη ελευθερία. Τότε στο Μισολόγγι αρχίσανε να υπάρχουν και οι δισκοτέκ, οι λεγόμενες, και πηγαίναμε και το Παρασκευή Σάββατο και εκεί. Γενικά στην πόλη η διασκέδαση ήταν αυτή. Όσον αφορά εμένα τώρα, επειδή από την πρώτη ηλικία, από την γυμνασίου πήγαινα και ακολουθούσα κλασικό αθλητισμό, καθημερινά μέχρι και που τέλειωσα 1 με 2 ώρες την ημέρα, κάθε μέρα και τη Σαββατοκύριακα θα ήμουν στο στάδιο και θα έκανα προπόνηση. Με τα κορίτσια μπορούσατε άνετα να αναπτύξετε σχέσεις? Κοιτάξτε, η Παλαμαϊκή σχολή ήταν ένα σχολείο που ήταν αρένων. Όπως είναι τώρα το πρώτο γυμνάσιο και λύκειο και το δεύτερο γυμνάσιο και λύκειο που είναι μεικτά, τότε δεν ήταν μεικτά. Ήταν γυμνάσιο αρένων και λύκειο μαζί, γυμνάσιο και λύκειο Θηλαίων. Όμως, στην πρώτη λυκείου, να το πω, με σημερινούς όρους, ήταν μεικτό το τμήμα στο πρακτικό. Όσα κορίτσια θέλουν να δώσουν ιατρική και τέτοιου είδους σπουδές να ακολουθήσουν, ερχόταν στην Παλαμαϊκή και ήταν μεικτό. Πιστεύω ότι γενικά ήταν καλές οι σχέσεις μας. Και τα προσέχαμε τα κορίτσια στην τάξη μας, έτσι. Βασικότερο απ' όλα. Ποια ονόματα συμμαθητών σας θυμάστε? Διατηρείτε σχέση με αυτού? Διατηρώ σχέσεις με όλους τους συμμαθητές μου. Δυστυχώς έχουν χαθεί και 2. Έχουν χαθεί, δυστυχώς τους χάσαμε σε νέα ηλικία. Όλα τα ονόματα των συμμαθητών μου τα θυμάμαι. Και θυμάμαι και τα επαγγέλματα που έχει ο καθένας. Οι συμμαθητές μου ήταν και από το κλασικό και από το πρακτικό. Νομίζω είχαμε 42-43 άτομα, ήμασταν τότε η πρώτη, Δευτέρα και η τρίτη ηλικίου. Η τότε Τετάρτη, Πέμπτη και Έκτη γυμνασίου. Επειδή λοιπόν πρέπει να αρχίσουμε με τις κυρίες, ας πω πρώτη λοιπόν την κυρία Κωνσταντίνου. Η κυρία Κωνσταντίνου είναι, το λέω πρώτη γιατί είναι η σύζυγος του κυρίου Παπαβασιλείου που έχει καθηγητή τώρα φυσικό στο σχολείο. Ήταν η αγαπημένη μου συμμαθήτρια η Γιάννα Ιβαλή, η οποία, παιδιά, ζούσε κυριολεκτικά στο βουνό επάνω από το Γαλατά και διάβαζε, δεν ήξερε τι σημαίνει φροντιστήριο και διάβαζε με τη λάμπα του πετρελαίου, δεν υπήρχε ούτε ηλεκτρικό και πέρασε στο Πολυτεχνείο και από τους πρώτους και πολύ καλά. Να πω την Γιώτα τη Βακάλη που είναι έμπορος αυτή την ώρα που πουλάνε τα ηλεκτρικά εδώ το γνωστό κατάστημα. Να πω την Ιωάννα τη Στούμπου, να πω την Λίτρα τη Μέρη, η οποία ήταν και αυτή παντρεμένη με συνάδελφο φυσικό που ήταν στο δεύτερο γυμνάσιο, τον Κωνσταντονικάκη. Αυτή πέρασε κατευθείαν στο δικαστικό, ήταν στο δικαστήριο υπάλληλος και νομίζω πρέπει να είναι και ακόμα δεν πήρε σύνταξη, όπως είμαι εγώ συνταξιούχος. Αρχίζουμε τα αγόρια, ο Σπύρος ο Κότσαρης, ο Θημιός ο Μπακογιάννης, ο Σπύρος ο Καλημέρης ορθοδοντικός στο Αγρίνιο, ο Πατρίκιος καρδιολόγος στο Νάσιο καρδιοχειρουργικό τώρα. Να σας πω μόνο το εξής, ότι από εκείνη τη φουρνιά του πρακτικού δώσαμε 24 άτομα εξετάσεις και περάσαμε στα πανεπιστήμια, δεν υπήρχαν τότε ΤΕΗ και τα λοιπά, ή 21. Κατευθείαν μπήκαμε 21 σε πανεπιστήμια. Ο Γιάννης ο Τζάνος και θα μπορούσα να σας λέω όλους τους συμμαθητές μου. Οι περισσότεροι από τους συνομιλικούς σας αναφέρονται στους καθηγητές τους, χαρακτηρίζοντάς τους τότε αυστηρούς. Εσείς τι θα είχατε να επισημάνετε? Εγώ θα έλεγα ότι το σύστημα το εκπαιδευτικό ήταν έτσι που έπρεπε οι καθηγητές να είναι αυστηροί. Υπήρχαν καθηγητές αυστηροί και πάρα πολύ δίκαιοι. Υπήρχαν καθηγητές αυστηροί που μέσα από ένα εγωισμό που μπορεί να είχαν λόγω του επαγγέλματος ξεσπάγαν στα παιδιά, το οποίο ήταν ό,τι χειρότερο υπάρχει. Για μένα που υπήρξα μετά καθηγητής ήταν
το μεγαλύτερο δίδαγμα το πώς πρέπει να φέρουμε στα παιδιά. Ήταν όντως αυστηροί, γιατί σας είπα το σύστημα ήταν έτσι, έπρεπε, τους ήθελε αυστηρούς. Εγώ όταν πρώτο διορίστηκα, η τότε διευθύντρια με τον τότε υποδιευθυντή με βγάλαν έξω στο προαύλιο και αρχίσαν να μου κάνουν μάθημα πώς πρέπει να φέρουμε στα παιδιά με μεγάλη αυστηρότητα κτλ. Σιγά σιγά όμως αυτά όλα διορθωθήκανε. Πιστεύω ότι τα παιδιά αποκτήσανε μια άλλη οντότητα μέσα στο σχολείο και οι καθηγητές, να το πω λίγο πιο λαϊκά, ρίξαν και λίγο πιο νερό στο κρασί και όλα γίναν καλύτερα. Ποιους καθηγητές θα μπορούσατε να μας αναφέρετε? Ποιος ήταν ο αγαπημένος σας και γιατί? Εγώ είχα μια ιδιαίτερη, να το πω κλίση, να το πω, μου άρεσαν πολύ τα μαθηματικά. Οπότε ο καλύτερος μου καθηγητής, και δυστυχώς δεν είναι εν ζωή, ήταν ο Γιώργος ο Μοσχανδρέου. Παρόλο που ήταν πάρα πολύ αυστηρός ο Παύλος ο Στεφανάτος, και ένας άνθρωπος τον οποίο τον άφησα τελευταίον, και ίσως λάθος που τον άφησα τελευταίο, ήταν ο κύριος Μουρκογιάννης, και πιστεύω ότι αν στα μαθηματικά πήγα καλά, πήγα από αυτόν τον άνθρωπο. Πιστεύω ότι αυτοί ήταν το αποκορύφωμα, οι τρεις αυτοί καθηγητές. Είχατε κάποια μαθητική εμπειρία που θα σας μείνει αξέχαστη? Μαθητικές εμπειρίες στο σχολείο είχα πάρα πολλές. Καταρχήν θα σας πω κάτι που όντως θα μείνει αξέχαστο. Εγώ όταν ήμουν μαθητής της Δευτέρας Λυκείου είχα κερδίσει πανελληνίους μαθητικούς αγώνες στην Καβάλα. Μαζεύονται όλοι οι αθλητές, περνάνε από προκριματικά κτλ. Τέλος πάντων, και στην Καβάλα είχα κερδίσει τους πανελληνίους αγώνες και έτσι πήρα και τον πόνους και πέρασα στη Γυμναστική Ακαδημία. Αυτό ήταν αξέχαστο για μένα, γιατί δεν υπήρξε μέχρι τότε κανένας μεσολογγίτης να έχει φτάσει σε τέτοιο υψηλό αθλητικό επίπεδο. Τι θυμάμαι τώρα? Αυτό το έκανα στη Δευτέρα Λυκείου. Στην Τρίτη Λυκείου, λοιπόν, το Σεπτέμβρη μήνα, ο τότε Υπουργός Παιδείας και μετέπειτα Πρωθυπουργός για λίγο καιρό ήταν ο Γεώργιος Ράλης. Είχε έρθει στο σχολείο επίσκεψη σαν Υπουργός Παιδείας, και εκεί που ήμασταν όλοι στη γραμμή, ο Υπουργός ήταν απέναντι, λέει: ποιος είναι ο Γιώτης εδώ? Κοιταχτήκαμε όλοι, εγώ δεν κατάλαβα τι έγινε. Και βγήκα έξω και μου είπε συγχαρητήρια και μου έδωσε το χαρτί που έμπαινα στη Γυμναστική Ακαδημία τότε με μπόνους και χωρίς εξετάσεις. Έτσι ήταν πρωτόγνωρο για μένα αυτό που έγινε μέσα στην αυλή της Παλαμαϊκής. Πώς θυμάστε όταν τρέχετε στα χρόνια εκείνα το κτίριο της Παλαμαϊκής? Μπορείτε να μας περιγράψετε το ιστορικό του? Γίνονταν εκεί εκδηλώσεις? Η Παλαμαϊκή, το κτίριό της ήταν ένα κτίριο, καταρχήν να σας πω παιδιά, που ήταν φωτεινότατο. Οι αίθουσες ήταν μεγάλες, τα θρανία μας, τα τμήματα δεν ήταν μεγάλα, μέχρι 20-22 άτομα τότε ήταν τα τμήματα, και οι κάτω τάξεις είχαν εσωτερικές πόρτες μεγάλες τετράφυλλες που ανοίγανε και κάναμε τις εκδηλώσεις μας στο ισόγειο, και νομίζω ότι ήταν παρκέστατο το ισόγειο για να μας δεχτεί να κάνουμε τις εκδηλώσεις. Επειδή δεν φτάνανε οι τάξεις, είχαμε και 2 τάξεις, το χημείο το λεγόμενο. Το χημείο, τώρα να σας το προσδιορίσω, είναι όπως είναι τα τόλ απέναντι, τα παλιά τα τόλ τα λεγόμενα. Αριστερά είναι ένας χώρος το οποίο είναι κενός. Εκεί ήταν το χημείο. Και εκεί που είναι τα τόλ τώρα ήταν ένα γυμναστήριο που από την μπροστινή πλευρά ήταν ανοιχτό. Είχε αποδυτήρια, ντυνόμαστε εκεί και κάναμε τη γυμναστική μας. Επειδή διατελέσατε για αρκετά χρόνια διευθυντής της Παλαμαϊκής, θα θέλαμε να μας πείτε πώς αισθανθήκατε να αναλάβετε τα ενία του σχολείου που αποφοιτήσατε. Καταρχήν το να πιστεύω, έτσι, για μένα προσωπικά, το να είσαι διευθυντής στην Παλαμαϊκή είναι ιδιαίτερη τιμή. Μεγαλύτερη τιμή είναι όταν όλοι αυτοί οι συνάδελφοι με τους οποίους συναναστρέφεσαι πραγματικά σε βοηθάνε για να πας στο σχολείο καλύτερα. Εγώ αισθάνθηκα από την πρώτη στιγμή ότι αυτό το σχολείο που είχα την τιμή να είμαι διευθυντής
ήταν κάτι ιδιαίτερο και λέω πάντα ότι οι μαθητές της Παλαμαϊκής είναι μαθητές από ιδιαίτερο μέταλλο. Έχω συγκινηθεί τώρα γιατί πιστεύω, ειλικρινά σας λέω, ότι τα χρόνια που ήμουν διευθυντής αισθανόμουν κάπως διαφορετικά. Αν σας ζητούσα να συγκρίνετε τους μαθητές της εποχής που είσαστε μαθητές και που είσαστε μαθητής και τους σημερινούς, τι θα είχατε να παρατηρήσετε? Ποιοι είναι πιο ευτυχισμένοι, οι τωρινοί, ή πιστεύετε ότι τότε ήταν καλύτερα? Παιδιά, θα σας στενοχωρήσω. Θεωρώ, βέβαια, γιατί ίσως επειδή ήμουν και εγώ μικρός τότε, θεωρώ ότι ήταν τα παιδιά πιο ευτυχισμένα, πολύ πιο φτωχά. Αλλά να βγαίνουμε στις γειτονιές, να παίζουμε και τα καλοκαίρια, το Μεσολόγγι, γενικά πιστεύω ότι εκείνα τα χρόνια εμένα μου έχουν μείνει εξέχαστα, γιατί θεωρώ όντως ήμασταν ευτυχισμένοι. Δυστυχώς φτάσαμε σε μια εποχή, εγώ περπατάω και βλέπω μαθητές και θλίβομαι να είναι 8-10 άτομα παρέα, να κάνετε παρέα μεταξύ σας και να μην μιλάει κανένας και να είστε με το κινητό και να παίζετε με το κινητό. Θεωρώ ότι υπήρχαν πολύ προσωπικές σχέσεις καλές, πολλές φιλίες οι οποίες είναι μέχρι και σήμερα ανεξίτηλες και ίσως τότε είμαστε πιο ευτυχισμένοι, λέω. Όσον αφορά τους καθηγητές, υπάρχουν διαφορές στον τρόπο άσκησης του επαγγέλματος του σήμερα από τους τότε? Ναι, υπάρχουν σίγουρα. Καταρχήν θεωρώ ότι τότε ο καθηγητής, σας είπα, ήταν αλλιώς το εκπαιδευτικό σύστημα, ίσως βάδιζε ακριβώς πάνω στο αναλυτικό του πρόγραμμα. Ο σημερινός καθηγητής μπορεί να ελύσεται, του δίνει το δικαίωμα το ίδιο το εκπαιδευτικό σύστημα, τον θεωρώ πιο κατερτισμένο, τον θεωρώ ότι ψάχνει περισσότερο να δώσει περισσότερο στους μαθητές. Γενικά θεωρώ τον σημερινό καθηγητή ότι είναι καλύτερος από εκείνο που υπήρχε τότε. Η γενικότερη κατεύθυνση της παιδείας, τώρα που βλέπετε με ωριμότητα τον χώρο της εκπαίδευσης, ποια είναι κατά τη γνώμη σας? Εγώ θεωρώ ότι η παιδεία σήμερα πρέπει να γίνει αντικείμενο μελέτης γενικά από το Υπουργείο και προς τα κάτω και να μην είναι ένα κομματικό αντικείμενο μελέτης, πρέπει να γίνει διακομματικό. Θεωρώ ότι πρέπει λίγο να γυρίσουμε προς τα πίσω, πρέπει το παιδί να καταλάβει καλύτερα τους κανόνες του σχολείου, άρα θα καταλάβει και τα όρια του στο σχολικό περιβάλλον και τα όρια του που θα βγει αργότερα στη ζωή και στους χώρους εργασίας. Θεωρώ σιγά σιγά όπως πάμε χάνουμε αυτό που πρέπει να έχουμε σαν οδηγό, και ο οδηγός αυτή την ώρα για μένα είναι ο κανόνας και πώς θα μπούμε όλοι πίσω από αυτόν τον κανόνα για να ζήσουμε ευτυχισμένοι. Όταν ήσασταν διευθυντής της Παλαμαϊκής, είχατε κάποια εμπειρία που χαράχθηκε στη μνήμη σας? Εμπειρίες σαν διευθυντής είχα πολλές. Σας είπα ότι η μεγαλύτερη μου εμπειρία για μένα ήταν οι συνάδελφοί μου. Θεωρώ ότι μπορούσαμε εύκολα να συνονιθούμε. Θεωρώ ότι η διαφωνία είναι παιχνίδι της δημοκρατίας, αλλά οι διαφωνίες εξέλιπαν πολύ γρήγορα με την έννοια της σύνθεσης, της ψηφοφορίας. Γενικά η εμπειρία μου από το σχολείο ήταν οι συνάδελφοί μου, η μεγαλύτερη μου εμπειρία. Πώς αισθάνεστε όταν βλέπετε το κουφάρι της Παλαμαϊκής και την εγκατάλειψη του έμψυχου δυναμικού του σχολείου μας στη μοίρα του, ή μήπως τα παραπάνω σχόλια σας φαίνονται υπερβολικά? Το κουφάρι της Παλαμαϊκής εννοούμε το παλιό κτίριο. Το παλιό κτίριο είναι μια πονεμένη ιστορία και νομίζω ότι έχω αρθρογραφήσει γι' αυτό σε τοπικές εφημερίδες. Εμείς το έχουμε αναγάγει ότι είναι ένα κτίριο το οποίο πρέπει να διασωθεί, πρέπει να αναπαλαιωθεί και όλα τα υπόλοιπα. Λες και η πόλη τούτη, ειδικά η τούτη πόλη, δεν έχει να δείξει τίποτα άλλο εκτός από το παλιό κτίριο της Παλαμαϊκής. Τι έγινε τώρα? Κάποιος συνάδελφος, καθηγητής, ήθελε να το κάνει αναπαλαιωτέο
Αυτό το αναπαλαιωτέο μας πήγε πάρα πολλά χρόνια πίσω. Δεν έγινε κάτι όλα αυτά τα χρόνια από το Υπουργείο Πολιτισμού. Μπλεγμένα τα πράγματα. Ακριβή η πάρα πολύ αναπαλαίωση και φτάσαμε όλοι να θλιβόμαστε για ένα πάρα πολύ καλό σχολείο, το οποίο αν μη τι άλλο έχει γίνει κουφάρι όπως λέτε εκεί. Εγώ θλίβομαι γι' αυτό και πιστεύω ότι, σας είπα, ότι η πόλη μπορεί να αναδείξει τόσα νεοκλασικά και καλά κτίρια και ιστορικά. Ας μην μένουμε στην Παλαμαϊκή και τα παιδιά να είναι σε μια ιστορική περιοχή της πόλης, γιατί η Παλαμαϊκή είναι σε ιστορική περιοχή της πόλης, και δίπλα να φοιτούν αυτοί οι μαθητές, να φοιτούν στα τόλ μέσα στο 2025. Τι φταίει και τι έφταξε μέχρι σήμερα? Ο ένας παράγοντας για μένα που φταίει, σας είπα, ότι το σχολείο με μια κίνηση κάποιου συλλόγου, δεν θέλω να ονομάσω γιατί δεν χρειάζεται τώρα να κάνουμε τέτοια ονόματα, να τα βγάζουμε προς τα έξω, έγινε μια κίνηση και το κάνανε το κτίριο αναπαλαιωτέο. Από την ώρα που έγινε αναπαλαιωτέο έπρεπε το Υπουργείο Πολιτισμού να δώσει το OK για οποιαδήποτε ενέργεια. Αυτό λοιπόν το ναι μεν προχωράμε, είναι οικονομικό το κόστος. Αυτό το κόστος δεν βγήκε ποτέ. Και μέχρι σήμερα δεν ξέρω αν έχει γίνει κάποια ενέργεια στο χρόνο που έχω φύγει εγώ. Να πάμε τώρα στο σχολικό περιβάλλον. Το σχολικό περιβάλλον, παιδιά, εδώ και κάποια χρόνια τα σχολεία στα κτίρια ανήκουν στους Δήμους. Οι Δήμοι τι πρέπει να κάνουν? Πρέπει να κάνουν ό,τι αφορά το κτίριο, τη συντήρηση του σχολείου κτλ. Υπάρχουν κάποια χρήματα τα οποία δίνονται από τη Σχολική Επιτροπή. Εγώ λοιπόν τότε σαν διευθυντής έτυχε κάποια στιγμή να είναι καθηγήτρια στο σχολείο μια κυρία από την Πάτρα αναπληρώτρια που είχε άμεση σχέση με τον Περιφερειάρχη τότε που υπήρχε στη Δυτική Ελλάδα. Πήγα, έκανα ένα ραντεβού, τον βρήκα, του λέω έτσι και έτσι, η Παλαμαϊκή είναι σε μια ιστορική περιοχή και όλα τα υπόλοιπα. Απάντηση αφοπλιστική. Το Μεσολόγγι, η Δυτική Ελλάδα είχε 17 σχολεία να χτίσει. Όταν λέμε Δυτική Ελλάδα, παιδιά, μιλάμε Ηλία, Αχαΐα και Τελοκαρνανία, και το Μεσολόγγι μου πήρε τα 4. Δεν δίνω για το Μεσολόγγι πλέον τίποτα. Αφοπλιστική απάντηση, αρνητικότατη, και έφυγα σαν βρεγμένη γάτα. Προσπάθησα με τους δημάρχους να δω τι μπορούμε να κάνουμε. Θλίβομαι να πω ότι ήμασταν πολύ κοντά να μπούμε στο ΕΣΠΑ, για να μην πω άλλες ενέργειες, ήμασταν πολύ κοντά να μπούμε στο ΕΣΠΑ και δυστυχώς δεν ξέρω τι έγινε με κάποιον δήμαρχο εδώ. Σταμάτησε μια μελέτη που ήταν στο τέλος της έτοιμη. Θα προλαβαίναμε να μπούμε το ΕΣΠΑ. Το ΕΣΠΑ είναι ευρωπαϊκά προγράμματα που μπορούσαν να γίνουν για την Παλαμαϊκή και έπρεπε να αρχίσουμε από την αρχή με άλλο μελετητικό γραφείο. Χάθηκε εκείνο το ΕΣΠΑ και έκτοτε δεν ξέρω τι άλλο έχει γίνει. Αν γυρίζετε πίσω στα χρόνια που ήσασταν μαθητής και μετά καθηγητής και στο τέλος διευθυντής, ποια περίοδο θα επιλέγατε? Θα επέλεγα ως καθηγητής. Με τους μαθητές μου που τότε πιστεύω ότι ήμουν από τους ανθρώπους που πάλευαν μέσα στο σχολείο, που προσπαθούσαν για τους μαθητές, που όταν μάθαινα ότι οι μαθητές θέλουν να δώσουν στρατιωτικές σχολές, αστυνομία, γυμναστική ακαδημία, τους έπαιρνα το απόγευμα να κάνουν προπόνηση εξτρά. Γενικά μου άρεσε τότε που ήμουν καθηγητής και εγώ μαζί με τον κύριο Σαλούρο που ήταν και διευθυντής μετά και τον κύριο Κούστα είχαμε ιδρύσει το αθλητικό σχολείο. Εγώ ήμουν καθηγητής στο Στίβο, ο κύριος Κούστας στο βόλεϊ, είχαμε βόλεϊ και ήταν και στο ποδόσφαιρο ο κύριος Σαλούρος. Πιστεύω εκείνα τα χρόνια θα μείνω αξέχαστα, ήταν πολύ καλά. Ποιο μήνυμα θα στέλνατε στους μαθητές της σημερινής Παλαμαϊκής, του γυμνασίου που υπηρετήσατε ως διευθυντής? Το μήνυμα θα το έστειλα σε όλα τα παιδιά, αλλά επειδή σας λέω υπάρχει μια ιδιαίτερη σχέση δική μου από τα μαθητικά μου χρόνια έως τώρα που έφυγα με την Παλαμαϊκή, θα τους έλεγα να έχουν εμπιστοσύνη ότι έχουν πάρα πολλούς καλούς καθηγητές
και να τους έλεγα να ακουμπάνε εκεί για να πλουτίσουν τις γνώσεις τους. Τέλος, επειδή αγαπήσατε το σχολείο σας και ως μαθητής αλλά και ως διευθυντής, τι θα λέγατε αν σας ρωτούσαν? Τι σημαίνει για σένα η φράση Παλαμαϊκή Σχολείου? Θα σας πω, στο Μεσολόγγι εμείς από τα μαθητικά μας χρόνια θεωρούσαμε ότι υπήρχαν, όπως τα 4 Ευαγγέλια στα θρησκευτικά, οι 4 Ευαγγελιστές μάλλον, υπάρχουν και 4 Ευαγγέλια, θεωρούμε εμείς οι παλιοί Μεσολογγίτες ότι υπάρχουν στην πόλη. Τα 4 αυτά Ευαγγέλια της πόλης είναι οι τιμές στους προγόνους μας, οι γιορτές εξόδου δηλαδή, είναι η Παλαμαϊκή Σχολή, είναι το Πανηγύρι Ταϊσιμνιού και είναι και η Λιμνοθάλασσα. Οπότε τι παραπάνω να σας πω για την Παλαμαϊκή Σχολή? Ήταν για μένα ένα από τα 4 Ευαγγέλια. Δεν το συζητώ το τάμα στους προγόνους μου, που είμαι τυχερός για 23 χρόνια φέτος να διοργανώνω τις γιορτές εξόδου. Είναι πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία, με έχουν βοηθήσει και άλλοι σε αυτό, αλλά αισθάνομαι πολύ τυχερός που με 5 δημάρχους έχω συνεργαστεί και πιστεύω ότι προσπαθούμε κάθε χρόνο να βγάλουμε ό,τι καλύτερο προς τα έξω, και αυτό φαίνεται γιατί μας τιμούν και έρχονται από όλη την Ελλάδα παιδιά, μα από όλη την Ελλάδα, όποιο μέρος και να φανταστείτε έρχεται στο Μεσολόγγι. Να πω για το πανηγύρι του Αϊσιμνιού, που εκτός των πρώτων χρόνων που με μοίησαν από την οικογένειά μου, όχι ο πατέρας μου, περισσότερο η μητέρα μου και η γιαγιά μου, συμμετέχω στο πανηγύρι 40 χρόνια τώρα, και βέβαια με τη γαΐτα μου στη Λιμνοθάλασσα σαν καλός ερασιτέχνης ψαράς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις ενδιαφέρουσες ιδέες σας και που μοιραστήκατε μαζί μας τις σκέψεις και τα συναισθήματά σας. Να είστε καλά. Να είστε κι εσείς καλά παιδιά και καλή πρόοδο. Ευχαριστούμε πολύ.